Κορίτσια, τα καταφέραμε, γιατί είμαστε μια γενιά που στηρίχθηκε στην υποτακτική ευθυμία. Τι να πω κι εγώ, πονηρός ο γείτονας, αλλά εγώ πονηρότερη. Ο μπαμπάς, βλέπετε, μια ζωή διαταγές έδινε. Ακόμα και όταν ήθελα να πάω στη γελιά. Να παίζεις όμως, Και τι βγαίνω. Αλλά τώρα εδώ στην κατάσταση που είμαι, να βρω τι είναι αυτή η μετοχή. Ψάχνω. Μετοχή. Α, εδώ λέει. Η μετοχή είναι ρηματικός τύπος που φανερώνει χρόνο και διάθεση. Η παθητική μετοχή φανερώνει ότι η ενέργεια του ρήματος έχει επηρεάσει το υποκείμενο σε παρελθόντα χρόνια. Εσείς έχετε καταλάβει. Τι έμαθες καλή συμπεθέρα και παρακολουθάς. Έλα ρε συμπεθέρα μου, έλα κάτσε εδώ πέρα. Με ζήτησε το πουλάκι σου. Να της εξηγήσω. Τι είναι η μετοχή. Ναι. Άντε καλέ, μην κάνεις τα εύκολα δύσκολα. Η ενεργητική μετοχή τελειώνει σε όντας και δηλώνει τρόπο ή κάτι που γίνεται ταυτόχρονα με κάτι άλλο. Παραδείγματος χάρη, χέζοντας αρνάται από το τέλος. Η παθητική μετοχή τελειώνει σε μέλος και δηλώνει κάτι που έχει γίνει στο παρελθόν. Παραδείγματος χάρη, ανέβαιναν τα σκαλοπάτια, δυο κατόχορφα χεσμένα. Μη με ξαναπείς εμένα αυτή τη λέξη, μην την ξαναπείς. Ποια λέξη? Χεσμένο, ακούσε εκεί. Ω, καλέ, τι έπαθες εσύ? Γιατί, ποιος σε πήραξε, τι θυμήθηκες, τρέλεις καλέ, τι έπαθες? Είμαι τανταριασμένη, είναι ξενυχτισμένη, είναι παγωμένη και για όλα αυτά φταίει εκείνος ο Βάγγελος ο άντρας μου. Τι σε έκανε με ρωτήσεις? Την έκανε συμπεθέρα. Είπα κι εγώ η προκομμένη να κάνω κι οφτέδες με σάλτσα. Μαγειρεύοντας εγώ, αυτός τριγυρίζοντας πάνω από το κεφάλι μου σαν την παλιόμερα. Όχι, η σάλτσα δεν είναι καλά δεμένη, όχι και ο φτέδες δεν είναι καλά ψημένοι. Τρελαμένη κι εγώ κλείνω το φωτό και ανεβαίνω στην ταράτσα. Μάλιστα. Ανεβαίνοντας εγώ, Μαρή, κατέβα κάτω που διασμένη θα σε βρούμε. Αυτός, να με βρεις, να με βρεις ξεψυχισμένη, να με βρεις πεθαμένη, να με βρεις. Εγώ, με ανοιχτό, να σκεφάζω το σκρίο, άρχισα να τον γνωρίζω. Και λέω, μετρώντας μέσα μου 2 φορές ακόμα, θα κατέβω. Πού? Αυτός, πεισμωμένος πήγε και κοιμήθηκε. Μαρία, συμπεθέρα. Για μια σάλτσα τόσο σαματάς πια. Αχ, ρε συμπεθέρα μου, δεν είναι για τη σάλτσα. Είναι που με είπε και που μπαμπά μου την κακάρα. Ακούσε εκεί χεσμένη. Άντε καλέ κι εσύ. Λες και πήγε να βρει τον παπά τόσα χρόνια πεθαμένος της Μπιερδί να του χέσει την κακάρα. Άιντε καλέ. Δεν με λες τώρα, δεν να μας ψήνω κανένα καφεδάκι. Μπας και πάνω κάτω τα φαρμάκια. Τι λες? Άντε, δεν, άντε. Γιατί εγώ με το σατράπι που έμπλεξα. Το σατράπι εμένα μη μου παριστάνεις, γιατί όσο κι αν σ' αγαπώ κι αν σε εκτιμώ, σαν κι οφτέδες φτιάχνω έλεγχο μη κάνεις, αν στη σάλτσα βάζω και βασιλικό, είμαι η στάσα και θα φτάσω μέχρι φόνο, για κακάρες εγώ αστεία δεν σηκώνω. Αμάν πια αυτός ο άνθρωπος, τι άχρηστος είναι. Τόσες μέρες του λέω, στάζει τη στην κουζίνα, τίποτα αυτός. Λέγει και το είπα στο τουβάρι, και αυτό μαύρο, κατάμαυρο είναι από τη μούχλα. Ποιος σε πήρεξε εσένα, παιδί? Ποιος άλλος, καλέ, ποιος, ο Θανάσης, που μια σωστή δουλειά δεν λέει να κάνει. Συμπεθέρα όλα και όλα, εδώ δεν έχεις καθόλου. Ο Θανάσης σου είναι ο καλύτερος σύζυγος που μπορούσε. Καλός είναι, καλός. Είναι ήρεμος, είναι ευγενικός, είναι τρυφερός. Τρυφερότατος δεν λέω. Αν δεν το χαίρεις. Εντάξει, δεν λέω, έχουμε δημοσκορέματα. Τι να κάνουμε. Είναι όμως αγαπητός σε όλους, εξαιρετικός. Εξαιρετικός. Α, βέβαια, αλήθεια είναι όλα αυτά που λες, συμπεθέρα. Αλλά και ο Νικός, ο Βαγγέλης δεν πάει παραπίσω. Ψηλός, θεωρητικός, καλογραμμωμένος, αμάν ζυρνινιός με τα ούλα του, βρε.
και νοικοκύρης, χρυσοχέρης. Αχ, τι θα σου πω. Και από Κυπουρική τι να πω πια. Ο κήπος σας είναι ο ωραιότερος του συνοικισμού. Ωραιότατος είναι, δεν μπορώ να πω. Ψέματα θα λέω τώρα, τι να λέμε. Μόνο ο κήπος. Πιάνει το χέρι του παιδί μου, απ' όλα πιάνει. Αποκριάτικα, τους χαρταίτους που κάνει. Α, βέβαια. Εκείνη η χαρταίτη του. Η πιο εντυπωσιακή. Με κάτι φουντωτές ουρές και κάτι υπέροχα χρώματα. Άντα εκείνες οι αποκριάτικες στολές. Ρε συμπεθέρα, δεν έχουμε τα δει πιο φανταστικό μαχαραγιά. Το θυμίζει. Πιο τρομερό ποζάκι. Τρομερότατος. Γερός να είσαι, ρε συμπεθέρα και να γεράσετε μαζί καλέ. Για σκέψου, να είχα πάρει εκείνο τον κυρανέστη που μη ήθελε τότε. Ποιο καλέ, τον γύτρο το βοψομαλιά, που μαζί με τα νήματα που βάθ και τα μαλλιά του μαύρα. Καλέ, δεν λες. Δεν θυμάσαι τότε που είχαμε πάρει εκείνα τα τούβλα για να κάνουμε την αποθήκη. Το θυμάσαι. Και κάθε βράδυ λιγόστευα και εσύ πήγες και παραφύλαξες και τον τζάμισες να κατηγεύει. Πονηρός ο γείτονας, αλλά εγώ πονηρότερη. Πονηρότερη. Μόλις του είπα ότι ο γαμπρός μου πρόκειται να κάνει μήνυση στον έμπορο γιατί το πούλησε λιγότερα, εκεί να δεις γύρισμα κυρανέστη. Και μη στεναχωριέσαι γειτόνισσα και θα σου δώσω εγώ από τα δικά μου και δεν χρειάζεται να με πληρώσεις γιατί οι γειτόνοι καλοί θα ήμασταν τότε. Πάντως εγώ σε να συμπεριφέρεις παραδέχομαι. Γιατί είσαι μοναδική στο να λύνεις τα προβλήματα χωρίς να ανοίξεις την ρουφούνη. Τι εννοείς? Εγώ, στη θέση σου, θα το βγαίνα στα ίσια, μπορεί να το πω και καμία. Τι θα κάνεις καλέ, για λέγε. Θυμάσαι τι είχα κάνει σε εκείνο που τόλμησε να σκαμπιλήσει το πουλάκι μου την τασούλα. Α, ναι. Κορτσούδι μικρό. Ποιος σε χτύπησε? Εγώ δεν θυμόταν το καημένο. Τίποτε δεν θυμόταν παρά έναν άσπρο κασκοσέ. Ναι, αλλά ρωτώντας εγώ, φτάνω σπίτι μου. Μ' ανοίγει αυτός με ένα κοντό παντελόνι και το πιο γαριασμένο κασκοσέ που έχουμε δει ποτέ μας. Πω. Έβγα έξω, ρε. Αν ξανά τολμήσεις και σηκώσεις χέρι στην αγκώνα μου, μαύρο-μαυρόστατο! Μαύρο φίδι που σε έφαγε. Δίλε, του λέω, ξεδιάντροπε του λέω, θα σε δώσω να το φας το χοντρό στο φουστάκι. Αυτός κυτρίνησε, πιο κίτρινος από το κίτρινο έγινε. Ο δειλός, ο βλάκας, ο βλακίστατος δεν λες. Δεν μου λες, θυμάσαι ρε. Εκείνο το τραγουδάκι για ένα κουταλιανό. Σαν το κουταλιανό. Ναι, ακριβώς, σαν το κουταλιανό. Για λέει αυτό. Το θυμάσαι? Εκείνο που λέει, για μας. Όχι, αλλιώς. Ξεκινάει όμως. Δέρνει κοριτσάκια ο κουταλιανός, δρόμους δρασκελίζει ο κουταλιανός. Και σφαλιάρες ρίχνει ο κουταλιανός, με το κασκοσέ του γίνεται μπουνός. Κι αμασάρει σίδερα και κάνει το λιοντάρι, στο τζαδί του ο κουταλιανός. Τρέμει σαν το ψάρι μπρος της άσα μπρος. Αχ, πως με φοβάται ο φτωχός κουταλιανός. Τρέμει σαν το ψάρι. Ποια είσαι? Συμπεθέρα μου. Είσαι καλά? Ποια είσαι? Συμπεθέρα μου. Ποια είσαι? Αχ, Παναγία μου. Ξεκινήσαμε πάλι με τις ερωτηματικές αντωνυμίες. Ποιος, ποια, τι, τίνος. Το έχει ξαναπάθει αυτό. Έλα, συμπεθέρα μου, ήρμα. Το έχει ξαναπάθει αυτό. Ξεχνάει όλα. Όλα τα ονόματα, ούτε το Βάγγελο θυμάται, ούτε το Θανάση θυμάται, ούτε την Τασούλα θυμάται, ούτε το παράθυρο θυμάται, ούτε το τραπέζι θυμάται. Όλοι και όλα τώρα πια γίναμε αντωνυμίες. Εγώ, εσύ, αυτός, μου, σου, του, εκείνος. Τίνος είσαι εσύ? Βρε συμπεθέρα μου, κοίτα με καλά, δεν με γνωρίζεις. Η Στάσα είναι, η συμπεθέρα σου. Και αυτή εκεί, ποιοι είναι? Αχ, μωρή συμπεθέρα μου, να τα εγγόνια μας είναι. Για κοίταξε το να δεις, να, κοίτα εκεί πέρα, ο Σάκης μας. Που όταν ήταν μικρός και τα έκανα πάνω του, του φορούσανε
τα βρακάκια της τασούλας μας με τα φρουφρού. Και του έλεγες εσύ ότι είναι αγορίστηκα. Το ξέρω, το Βαγγελάκης μας. Το γαλανομάτικο το εξυπνούλι μας. 5 χρονών ανέβαινε μετρώντας μέχρι το χείλη και κατέβαινε πάνω. Το θυμάσαι? Και ορθοδοξία. Η σγουρουμάδα μας. Το καλό μας το κορίτσι. Το θυμάσαι? Το θυμάσαι. Το Κατερινάκι μας και ο Αντώνης μας, τα στερνοπούλια μας συμπεθαίναμε. Ψέματα με λες. Ψέματα με λες, δεν είναι αλήθεια. Αυτός τα έφερε αυτά εδώ. Αυτονού εγγόνια είναι αυτός. Έλα να σου πω. Το βλέπεις τούτον εκεί. Όχι εκείνον, αυτός. Με εκνευρίζει τόσο πολύ που κάποια μέρα θα του πω καμιά βαριά κουβέντα. Δεν τον κάλεσα εγώ. Μόνος του έρχεται. Τον αγροκοιτάζω, τον πρόχνω. Τίποτα αυτό. Την άλλη μέρα πάει εδώ. Κάθε μέρα εδώ. Άλλος θα ήταν, δεν θα ξαναπώ στο ποδάρι. Αλλά, συμπεφέρα λες. Μερικοί άνθρωποι σκέφτονται μονάχα τον εαυτό τους. Μονάχα ότι θέλουν ήδη. Τι σκέφτονται οι άλλοι, δεκάρα δεν δίνουν. Ματιά, δεν το θέλω. Τώρα να τον διώξουν τώρα. Συμπεθέρα, αυτός είναι ο Θανάσης ο άντρας σου που τον αγαπούσες και σε αγαπούσε πολύ. Δεν μπορεί. Ο δικός μου άντρας είναι νέος, είναι ωραίος, είναι καμαρωτός. Έχει κάτι μακριά μαύρα μαλλιά. Κούκλος είναι. Τέτοιον ζαρωμένο γέρο, κεφάλακρο. Δεν θα τον έπαιρνα για κανένα λόγο. Να φύγει τώρα. Τώρα κάνει κάτι να φύγει τώρα. Τώρα να φύγει. Και εσείς μαζί. Και εσείς να φύγετε τώρα και να περάσετε δίπλα. Είναι άλλη εκεί δίπλα στην άλλη αυσερή να πάτε τώρα. Φύγετε. Σας παρακαλώ. Άιτε λέω. Οι χρονικοί εκκλήσεις μπερδεύουνε την αυξήση, μπερδεύουν καταλήξεις. μπερδεύουν καταλήξεις. Μπερδεύουνε την αυξήση, μπερδεύουν καταλήξεις. Χρόνο τον καημό μου, τον μετράω και πονώ. Που ξέχνανε πως το λέω. Είπα έχει αόριστο. Στη σύνταξη, αδερφές μου, στη σύνταξη. Αυτό ξαναπες το. Και ύστερα σου λένε μερικοί, και που θα βγεις τι θα κάνεις. Τόσο ξέρουν, τόσο λένε. Πρέπει να τσίπωσε το δέρμα μας. Φράπες γίναμε. Και από ησυχία, αχ τι ευτυχία. Κορίτσια, πέρσι τέτοια εποχή τρέχαμε και δεν φτάναμε. Οριστικές, υποτακτικές, προστακτικές. Και να παλεύεις να τους τα βάλεις και στο μυαλό τους. Όλα τα οικογενειακά μας τα έβγαζα στη φόρα, μπας και καταλάβουν ότι η οριστική ορίζει. Παριστάνει κάτι ως βέβαιο και πραγματικό. Μέχρι και τη γιαγιά μου ζωντάνευα να λέει. Τα τσουρέκια μας δεν φουσκώνουν γιατί έχουν πολλά υλικά. Και τη φίλη της την κυραλένη να της απαντά. Δεν φουσκώνουν γιατί το καυτό νερό που βάζεις τη σκοτώνει τη μαγιά. Και οι δύο απόλυτα βέβαιες ότι έχουν δίκιο. Ποιες λέξεις δηλώνουν αυτή τη βεβαιότητα, παιδιά? Σαχάνι με κοιτούσαν αυτά. Άμα εγώ, για να τους διδάξω την ευχετική οριστική, μέχρι και την ιστορία της ματίνας της γειτόνισσας τους διηγήθηκα. Κάθε φορά που ο παππούς της έβρισκε στο φλιτζάνι έναν γαμπρό, αυτή, αχ και να γίνω, μακάρι να ερχόταν, άποτε να τον έβλεπα. Κι εγώ, ας έβρισκε επιτέλους τον γαμπρό, πας και φάμε κι εμείς κανένα καΐσι. Γιατί σε κάθε μακάρι ήρθε άποτε, έκοβε και ένα καΐσι από την καΐσιά μας. Απ' το άλλο, βρε κορίτσια, γλιτώσαμε επιτέλους από τους νόμους, τα άρθρα, τις παραγράφους της γραφειοκρατίας. Και από τις δικές μας ευχές. Μακάρι φετινή χρονιά να είναι καλύτερη από την προηγούμενη. Ελάτε τώρα, πέρασαν αυτά. Παίξε καλέ και μιλάτε, πάσε καλό μας. Τι θέλουμε τώρα, άντε και έχω τη φοβερή ρέντα. Αχ, κι εγώ, μία τρίτη πρέπει να μην μπορώ να σκαρώσω. Βρε κορίτσια, και έχω μία λαχτάρα. Κάποτε με
κάνω κι εγώ μία Τετάρτη. Να πάψετε να μου λένε, να μην είσαι αφηρημένη, να προσέχεις τη βίλα πέφτει στο τραπέζι, να μην μαζεύεις ό,τι να είναι. Σταμάτα καλέ. Έκανε το χούι μου. Ούτε μάθημα για την υποτακτική να έκανες, δεν θα μας αράδιαζες. Τόσες υποτακτικές. Ό,τι πρέπει για να δηλώσεις επιθυμία, προσδοκία. Η δικιά μου επιθυμία, κορίτσια, όταν έγινα 8 χρονών, ήταν να μάθω πολύ. Ήμασταν στην Αγία Τριάδα. Μια μέρα ο παπάς με παίρνει, με βάζει σε μια βάρκα, με πάει στα βαθιά και με πετάει στο νερό. Φόβος εγώ, να παλεύω, να αγωνίζομαι με τα νερά. Και εκείνος, να μην φοβάσαι, εγώ είμαι εδώ, δίπλα σου. Και εγώ να κρατιέμαι όλο και περισσότερο, έως που στο τέλος κολύμπησα. Κορίτσια, τα καταφέραμε, γιατί είμαστε μια γενιά που στηρίχθηκε στην υποτακτική της επιθυμίας. Τι να πω κι εγώ που μεγάλωσα με την υποτακτική της υποταγής. Στρατιωτικός ο μπαμπάς, βλέπετε, μια ζωή διαταγές έδινε. Ακόμα και όταν ήθελα να πάω στη γενιά. Να παίζεις όμως, Τώρα θα δείτε. Να ρίχνω. Να τρως το ζυμωτό ψωμί της θείας, να μην γκρινιάζεις για το νερό που μυρίζει φτιάφι, να μην φοβάσαι τις άντρες, να είσαι καλό κορίτσι, να. Στρατιωτικό πήρες. Εγώ τουλάχιστον απέδρασα. Με την υποτακτική της φαντασίας. Μια στιγμή, νομίζω ότι βγαίνω. Λοιπόν, μια Τετάρτη, 3. Της φαντασίας, μωρέ. Ναι. Σωτήρια η υποτακτική της φαντασίας. Γιατί αν το καλοσκεφτείτε, από μικρά παιδιά φυλακίζουμε τη ζωή μας σε κύκλους. Γύρω-γύρω όλοι, στη μέση ο Μανώλης, κύκλος. Η μικρή Ελένη κάθεται και κλαίει, ξανά κύκλος. Και ύστερα μεγαλώνοντας, άλλοι κύκλοι. Και εγώ κάθε φορά να φαντάζομαι τη ζωή να σπάει ο κύκλος, τη ζωή να κοιτάζει μπροστά και να ξεχύνεται με ορμή. Και να τραβήξω ένα μπαλαντέρ. Παίξε επιτέλους, ρίξε, άιτε, μην μιλάς. Καλό, κάτσε να δω τι θα ρίξει. Με αγχώνουν, μου θυμίζουν τη μάνα. Βάλε τα παπούτσια, βγάλε τα παπούτσια σου, πλύνε τα χέρια σου. Κι εγώ ακόμα την ακούω. Μάζεψε τα παιχνίδια σου, πλύνε τα δόντια σου, πήγαινε κοιμήσου. Εγώ όμως που μεγάλωσα αλλιώς, έχω να πω, μήπως να συνεχίσουμε το παιχνίδι και πάνω στη στιγμή, κορίτσια. Σας τα παίρνω. Αμάν, τι μας κάνεις τώρα αυτό. Όταν θυμάμαι παιχνίδια παλιά, θέλω διάρκεια και ξενιασιά, διώχνω αόριστους χρόνους πικρούς και κολυμπώ στους παρατατικούς. Κι όταν στα όνειρα δίνω πρωτιά, ψάχνω στον μέλλοντα τη σιγουριά της διαρκείας ή και της στιγμής ή και της πράξης της συντελικής. Δώσ' μου το χέρι σου, δώσ' μου το χέρι σου. Σαν τώρα, με τη Δεσποινούλα. Προσαρμόζαμε τα παιχνίδια μας στην εποχή και την ώρα. Μήλα, όλες, κουτσό, χιλίκα. Και ο Βαγγέλης παραπονιόταν που δεν βγάζανε και καμιά σώπα στην αυλή. Σαν τώρα, το χειμώνα τα τσακάλια και αλεπούδες. Τα αγόρια βάζανε μικρές πέτρες στις χιονόμπαλες και όποιον έπαιρνε ο χάος. Σαν τώρα, το καλοκαίρι το τραγούδι των Τζιτζικιών. Το καλοκαίρι πια λέγαμε την καλύτερη λυκιά, την καλύτερη σικιά για το μασκινιά. Και γευόμασταν με λεβαργία τα ζουμερά της φρούτα.
Λέγαμε ιστορίες. Σαν τώρα, τα πουλιά φεύγουν για χώρες μακρινές. Στο δωμάτιο της γιαγιάς, στο παλιό Σοπαλίκι, μια οικογένεια σπουργιτιών έφτιαζε τη φωλιά της. Παρακολουθούσαν, ακούγαμε τα κτηρίσματά τους. Πώς τσίριζαν τα νεογέννητα και όταν έβγαζαν τα φτερά τους, παρακολουθούσαμε το πέταγμά τους. Σαν τώρα. Καλύτερα να αφήσεις τα σαν τώρα και σαν τώρα και να περάσεις τον ενεστώτα του τώρα. Τώρα είσαι στη σύνταξη και είσαι συγγραφέας, δες εδώ, Αυγιά Μιλάτα. Αναστασία Χρυσαφίδου Καλθέλη. Μας τελείωσε η σπλίτσα. Όπως μου τελείωσε και εμένα, ο χρόνος ο παρατατικός της εξακολούθησης των παιχνιδιών. Και ήρθε η ώρα του αμετάκλητου αορίστου. Και δεν ξέρω πώς, τον σύνδεσα με τα κάλαντα. Και το ό,τι έγινε, έγινε. Δεν θα ξεχάσω ποτέ την πρωτοχρονιά που είπα για πρώτη φορά τα κάλαντα. Όλη η παρέα ντύθηκε ζεστά και ξεκινήσαμε 6 ώρα το πρωί. Στο τελευταίο σπίτι του δρόμου μας άνοιξε η γυναίκα του γίγαντα. Πελώρια, εγώ τα χάσα. Δεν έβγαλα δαλιά. Και όταν μας έριξε την πεντάρα η παλιοτσιγκούνα, με έδειξε και είπε «Αυτή όμως δεν τραγούδισε, θα τα μοιραστείτε οι τρεις σας». Δεν ξαναείπα ποτέ τα κάνω. Θα τα πούν τα εγγόνια σου όμως, σίγουρα. Και εγώ θα πω και σερά, σερά. Είχα φορέσει το γαλάζιο μου παλτό όταν πέθανε ο παππούς. Είχε αρρωστήσει από καιρό. Δεν είχα ξαναδεί πεθαμένο. Τον είχα φιλήσει με τόση αγάπη. Τούτη γη που την πατούμε, όλοι μέσα θέλουν να μπούμε. Σ' όλοι πιάνει τον υπερσυντέλικο που αρχίζει και τελειώνει με το παρελθόν. Να έρθει και η σειρά του μέλλοντος. Τι θα γινόταν μεγαλώσω? Να ένα παρόν που θα ονειρευτώ για τον εαυτό μου στο όμορφο μέλλον μου. Θα έχω τελειώσει τις σπουδές μου και θα έχω γίνει αρχιτέκτονας. Τι ψέματα αυτός ο μέλλοντας, αφού εγώ ήθελα να γίνω εκπαιδευτικός. Και έγινες! Τη συνέχεια θα την παρακολουθήσετε στη διπλανή αίθουσα. Μπορείς σε παρακαλώ να έρθεις εδώ για να με βοηθήσεις σε κάτι, ναι, αν θέλεις. Το ίδιο θα μπορούσα να κάνεις και σε παρακαλώ. Κρατά τα αυτά τα σχέδια. Α, τι ωραία. Τα σχέδια για το καινούργιο διαμέρισμα. Τέλεια φαίνονται, Κοίτα, κοίτα κι εσύ. Μετακομίζουμε πια σε καινούργια γειτονιά. Μεγάλη αλλαγή. Τι να πρωτοσχολιάσω. 8ος όροφος, ανατολικό, γεμάτο φως και ήλιο. Μεγάλα μπαλκόνια μπρος και πίσω. Λαγναντέλης. Από τη μια μεριά τη θάλασσα και από την άλλη να βλέπεις τις στάσεις του μετρό. Μεγαλεία. Τελειώνει και το 24 πια. Για ανέσεις, τι να πω. Μου φαίνεται τεράστια η διαδρομή από τον προσφυγικό συνοικισμό και το σπιτάκι μας. Με τις δυο αυλές του, τις γεμάτες δέντρα και λουλούδια. Έργα του άντρα μου. Τι να πρωτοθυμηθώ που κάθε γωνιά του είναι γεμάτη αναμνήσεις. Το δωμάτιο των παππούδων, το γραφείο του άντρα μου. Ακόμα έχω στα αυτιά μου τον ήχο της γραφομηχανής του. Αν το σούρσιμο των ποδιών της πεθεράς μου και εκείνο του σαλόνι με τους κόκκινους βελούδινους καναπέδες. Πόσες οικογενειακές μαζόψεις και γιορτές δεν είδε. Τις μυρωδιές, από κανέλα και γαρίφαλο, πού τις πας. Καλά, και κάθομαι και θυμάμαι τώρα. Κάτσε δεν έχει πια χρόνο για τέτοιο. Ωραίο το παιδικό δωμάτιο, ευρύχο. Αλλά και η κρεβατοκάμαρα, το master room που λένε τώρα. Ντουλάπα από τοίχο σε τοίχο, άπειρα σεχτάρια. Η χαρά της νοικοκυράς. Για το σαλόνι, τι να πω. Άρα και θα ξανακάνουμε γλέντια όπως παλιά. Όλα τέλεια. Όλα τέλεια, ευχαριστώ. Θα μπορούσε παρακαλώ να κρατήσεις αυτό. Ευχαριστώ. Ένα πράγμα όμως δεν διαπραγματεύομαι. Αλλαγές σε αλλαγές, πρόοδος ή όχι, εγώ θα κρεμάσω πάνω από το τζάκι την αγαπημένη μου ασπρόμαυρη οικογενειακή φωτογραφία. Αυτή καλή, που τράβηξε ο γιος μου.
Μπορείς σε παρακαλώ να τους βάλεις με φωτογραφία? Α, βεβαίως. Ναι. Η γιαγιά Τασούλα είχε 10 αδέρφια και άλλα τόσα πρώτα ξαδέρφια. Οι πιο πολλοί από αυτούς έκαναν παιδιά και τα παιδιά τους άλλα παιδιά. Θυμάστε πόσοι ήμασταν όταν μαζευόμασταν για γάμους, βαφτίσεις και κηδείες? Ήμασταν πολύ δεμένη οικογένεια. Η οικογένεια είναι ουσιαστικό. Πάω να φέρω κανένα φρουτάκι να καθαρίσουμε. Κάτσε 2 λεπτά να σας πω πρώτα. Τι έγινε? Σε τι οφείλουμε την τιμή της επίσκεψής σου? Άντε, και εγώ είμαστε να σε ακούσουμε. Ένας γνωστός από τα παλιά, από τους εξεβονίμων. Ευωνίμων! Αυτό δεν είναι ουσιαστικό. Πρόνοια Τασούλα. Έφερε γράμμα από τον αδερφό μου το Θοδωράκι. Είναι καλά και στέλνει και σε εσάς χαιρετίσματα και φιλιά στη μάνα, λέει. Δοξασμένο το όνομα του Θεού. Και πού είναι αυτός ο θείος Θοδωράκης που δεν το ξέρω? Γιατί δεν έρχεται να μας δει? Είδα που χθες την ξαδέρφη μας την Ελένη, που έχασε το γιο της στο χορτιάρι. Γιατί χάθηκε? Πώς ήταν? Πώς να είναι. Όπως ήσουν εσύ όταν είχαν μαζέψει τον άντρα σου και τον είχαν στείλει στη Γιάρο. Η Γιάρος είναι ουσιαστικό? Η Ελένη μας άτυχε και αυτή και η αδερφή της. Ποιος ξέρει άραγε πού να βρίσκονται τα κόκαλά της? Αν και εγώ πιστεύω ότι ζει κάπου στην Πολωνία ίσως. Να πάμε στην Πολωνία! Είναι ουσιαστικό! Και ο αδερφός τους ακόμα στη Μακρόνισσο. Να πάμε και στη Μακρόνισσο! Και αυτή ουσιαστικό είναι! Τασούλα, Μη φωνάζει. θα μας κάψεις. Ό,τι ακούς είναι σαν να μην το άκουσες. Αυτά που λέμε εδώ δεν τα λέμε παρά έξω. Ούτε στην καλύτερη μας φίλη. Κατάλαβες? Και προπαντός, μην πας και ξεφουρνήσεις τίποτα στη δασκάλα σου. Κατάλαβα. Σιωπή. Είναι ουσιαστικό. Πάω για εκείνα τα φρουτάκια που λέγαμε. Η Τασούλα μας ήταν τόσο μα τόσο έξυπνο και χαριτωμένο παιδί. Έρχεται μια μέρα τις απόκριες και μου λέει Χαχά, εγώ δια τις απόκριες θα αντιθώ ονομαστική. τι λες κάτι, τι είναι η ονομαστική? Τόση είναι θεία μου που μας φανερώνει ποιος έκανε τι. Παραδείγματος χάρη, Κυριάς, ο Θοδωρής με χτύπησε. Ποιος με χτύπησε, θεία μου? Ο Θοδωρής. Άρα, η ονομαστική πρόοδος του Θοδωρή, όχι εγώ. Καμιά φορά βέβαια με μπερδεύουν οι κανόνες της γραμματικής και το σπίτι μας. Δηλαδή, όλοι εσείς οι μεγάλοι φωνάζετε τον παππού μου πατέρα. Αλλά για μένα, πατέρας μου είναι ο μπαμπάς μου. Μητέρα, η γιαγιά μου. Ενώ μητέρα μου είναι η μαμά μου. Και για να τα ξεκαθαρίσω, τότε σκέφτομαι. Ποιος είναι στο μαγαζί? Ο παππούς μου. Ποιος είναι στο γραφείο? Ο μπαμπάς μου. Ποια σιδερώνει? Η μαμά μου. Ποια μαγειρεύει? Η γιαγιά μου. Εγώ είμαι η Τασούλα. Εσύ είσαι η θεία μου. Εγώ και η Δεσποινούλα είμαστε αγαπημένες φιλενάδες. Ο ήλιος λάμπει. Η ζωή είναι ωραία. Η ονομαστική δεν είναι αυτή. Που κάνει τις συστάσεις, διευκρινίζει τις σχέσεις, ορίζει τα πράγματα, μας βοηθάει να καταλάβουμε ποιοι είμαστε. Έχω ή δεν έχω δίκιο λοιπόν που θέλω να ντυθώ ονομαστική? Δίκιο το έχεις. Το έχω. Και πώς είναι ντυμένη η ονομαστική που κλείνω? Βασίλισσα καλή θεία μου, αφού είναι η βασίλισσα των πτώσεων. Και τότε η αιτιατική που μας λέει τι αγαπάμε, τι δίνουμε, τι λέμε, τι τρώμε, τι είναι? Για μένα θεία η αιτιατική μου θυμίζει τις ενοχές μου. Τι λες, τι εννοείς τα σου? Άκου, με την Αλίκη, τη συμμαθήτριά μου, καθόμαστε στο ίδιο θρανείο. Το ξέρω. Αλλά η Αλίκη δεν αγαπάει το διάβασμα. Σαν και εσένα. Και κάθε φορά που η δασκάλα της λέει να δει το μάθημα,
Αυτή από το φόβο της κατουράει τον πάγκο του θρανίου. Και τα ζωμιά παίρνουν και εμένα και βρωμοκοπάω κατουρίλα. Γι' αυτό μερικές φορές. Μια μέρα η Αλίκη απουσίαζε από το σχολείο και ήρθε σε μένα για να της δώσω τα μαθήματα. Αλλά δεν της τα έδωσα. Με την ελπίδα μήπως δεν έρθει και την επόμενη μέρα στο σχολείο και γλιτώσω το κατούριμα. Ήρθε όμως, χωρίς να κλείνει τα ουσιαστικά. Και όταν η δασκάλα τη ρώτησε γιατί ήταν αδιάβαστη, αυτή είπε επειδή εγώ δεν της έδωσα τα μαθήματα. Αλήθεια, δεν είναι. Και τότε η δασκάλα μου δίνει ένα δυνατό χαστούκι. Καλά σε έκανε. Μην παραπονιέσαι. Ναι, αλλά είναι λοιπόν ή δεν είναι η αιτιατική που έφαγα το χαστούκι και η αιτία των ενοχών μου για την καημένη την Αλίκη. Είναι θα σου λέει. Καλά τα λέτε, θεία και ανεψιά. Ξεχνάτε όμως την πληθυντική που καλεί, φωνάζει, ψάχνει. Εγώ όμως δεν ξεχνάω την αγωνία μου, τότε που ξελαρινιάστηκα να φωνάζω. Τασούλα, Πέτρο, πού είσαστε βρε παιδιά? Εσείς παλιόπαιδα, στο υπόγειο μου παίζατε το γιατρό. Ντροπή σου, Τασούλα. Ουφ, είχες δεν είχες, με φούντωσες πάλι σήμερα. Ελάτε πάρε ένα φωτάκι. Ευχαριστώ. Αχ, κορίτσια μου, ό,τι και να λέτε εσείς, η γενική είναι αυτή που μας λέει ποιοι είμαστε, πού ανήκουμε και από ποιον εξαρτώμαστε. Να, κοιτάξτε. Αναστασία Χρυσαφίδου Καλφέλη, αυγά μιλάτα. Βλέπεις τα σούλα μου, ήσουν του Χρυσαφίδη και έγινες του Καλφέλη. Η γενική ήταν και είναι για τη γυναίκα πάντα κτητική. Αλλά τα αυγά μιλάτα θα είναι πάντα της τασούλας μου. Αχ, δείτε εδώ. Από την εκδρομή του σχολείου σου, τασούλα μου, παίζεται μήλα. Σαν να ακούω τις φωνές των παιδιών. Κοιτάξτε εδώ. Η μαμά σου, με τις μαμάδες των συμμαθητών σου. Καλέ τι τρώνε. Μαλλί της γριάς. Σαν τα μαλλιά τα δικά μου, που έχουν το χρώμα, σαν το μαλλιά τα δικά μου που έχουν το χρώμα του φθινοπόρου. Και η ζωή μου κυλάει στις ράγες του χειμώνα. Ας εκτιμήσουμε λίγο, ας πούμε κανένα τραγούδι λίγο. Άντε καιρός είναι. Τρέξε μάγκα να ρωτήσεις, να σου πουν ποια είναι αυτή. Είμαι εγώ του Χρυσαφίδη, η Μποέμισσα, που παντρευτήκα Καλφέλη και το γλέντισα. Έγραψα και ένα βιβλίο που να λέει για τα παλιά. Ουσιαστικά και πτώσεις και τα ρήματα, αριθμητικά και άρθρα και πειρήματα. Η μουσική μας παράσταση εδώ τελείωσε. Τα αριθμητικά, τα άρθρα και τα επιρρήματα στη διπλάνια τους. Σας ευχαριστώ. Περάστε! Καλώς ήρθατε, ευχαριστούμε. Περάστε, περάστε. Τράμψει το δοντάκι και θα είναι σταθερό. Εδώ μπροστά σου στο ματάκι το δοντάκι το χρυσό. Κοινώνησα και έχω κι εγώ χρυσό δοντάκι. Πού? Δεν το βλέπω και το θέλω. Πολύ. Ναι, να το βλέπει ο Νικολάκης και να ζαλίζεται. Μπροστά και φανερά. Ναι, αλλά δεν το βλέπω. Μήπως μέσα πιο βαθιά? Δεν είναι. Πάνω δεξιά? Δεν έχει. Κάτω αριστερά? Ούτε. Πουθενά. Δεν υπάρχει. Καλά σίγουρα. Ναι. Λίγο πιο προσεκτικά. Γύρω, γύρω. Και όχι μυστικά. Δεν υπάρχει χρυσό δοντάκι. Ψέματα λέει η μαμά. Πού είναι το δοντάκι σου, ο χρυσό
Ιδρόγοντα. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 95, 60, 70, 80, 90, 95, του και βγαίνω. Του, έπεσα πρώτος. Εγώ, εγώ πρώτος, εσύ δεύτερη. Τρίτος. Πρώτος, δεύτερος, τρίτος. Τι σημασία έχει? Εντάξει, μπορεί εσύ πρώτος. Αλλά εγώ σήμερα με ξέρεις, έξω διπλάσιες φορές από σένα. Σιγά μου δεν έφτασες διπλάσιες. Τα σου όλα πάντα. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. Κρίμα! Τι ωραίο παιχνίδι! Παιχνίδι! Η δασκαλάρα λέει αριθμητικά. Παιδιά, προσοχή. Φέρτε τα καρτελάκια που κερδίσατε για το παιχνίδι. Είναι καρτελάκια που βγάζει ο αριθμό των μαθητών της τάξης. Δηλαδή, πόσο είναι? Πες μας, Μαρία. 30 κάρτες, κυρία. Κυρία, εγώ τα ξέχασα, πάστε και τα φέρω. Για πρώτη και τελευταία φορά. Άπαξ και το είπα, τελείωσε. Πρώτη. Εγώ δεύτερος, λέγε τι έχεις. 2 φρούτα. Άρχιε να κάνει 2 πάστες. Σε ένα τόσο όλα στα ελληνικά είναι, θα χαλάσει και τα 28 φωτόνια. Εγώ έχω 4, τα διπλά. Τα διπλάσια λέμε. Διπλό είναι το κρεβάτι του μπαμπάτσου της μαμάς σου. Και το αυτοκίνητο που αγόρασε ο πατέρας μου έχει διπλό καρπυρατέρ. Και εγώ έχω 6 φρούτα, τα τριπλάσια. Εξάδα! Ο πατέρας μου αγοράζει τις πήρες εξάδες και τα βγάζει σε δεκάδες. Εγώ έχω το 3. Το τυχερό μου νούμερο. Γεννητικά της 3 Μαρτίου που είναι ο 3ος μήνας του χρόνου και μένω στον 3ο όροφο στην οδό Αγίας Τριάδος στο νούμερο 3. 3 πουλάκια κάθετα. Τα ημέρα, κυρία. Πότε πρόλαβες και τα έκανες στα σούλα? 2 η μαμά, 1 η γιαγιά, 4 η θεία, που να σε έβρε τεταρτέρους πυρετός. Πώς μ' αρέσει η πίτσα με μπέικον, με μανιτάρια, ντόματα και τυρί. Αχ, πόσο σε σκέφτομαι, πόσο σε λαχτάρω, πάντα το ράδιο. Μπαμπίνι! Η πιάτσε τα Αγία Περαία και τα Αγία Τριάδα και το Περαία. Πιούντιρο, βέρο, μόνο πιλμάρε, το θάλασσα. Αγορτεπούτσα! Κάπου! Αμάν ώρα, ξέχνα και λίγο τα Ιταλικά, μίλα ελληνικά, πώς θα τα μάθεις. Την Περαία λέμε, την Αγία Τριάδα και την θάλασσα. Μου αρέσει πολύ η Περαία, η Αγία Τριάδα και η θάλασσα. Φιλικά, άσε που με έκανες να κοκκινήσω. Καλά σου λέει, Λάρα. Τι λόγια είναι αυτά? Ακούσει, πιπέρι στο στόμα. Πιπέρι στο στόμα, γιαγιά. Μπαίνε, πρεπαράτε la tavola. Ετοιμάστε το τραπέζι. Το πίτσα, πάπα, arriva subito. Φιδερικό, το τραπέζι, δεν το είπαμε. Ετοιμάστε το τραπέζι. Ελληνικά. Το πίτσα. Μα τι είναι καλά αυτό το πίτσα? Πού είναι γι' αυτό ο παπάς σου? Μην τυχόν και χάσουν αυτό το πίτσα. Ή τον πίτσα. Ακούσει και τον πίτσα. Δηλαδή, ο πίτσας ή η πίτσα. Φεύγω στη χώρα. Μια νόνα στο Ιταλία το πίτσα αρέσει. Έρχεται και στο σπίτι να δασκάτωνα. Στη κουτί καλέ. Λάρα, τι λέξεις είναι αυτές? Ακούσει εκεί, σκάτω, από παντία. Το πίτσα. Ουδέτερο πρέπει να είναι. Σαν το ρύζι, το κρυφταράκι. Αν και εγώ θα προτιμούσα να ήταν σαν το σιτζικάκι. Ένα πάντως είναι το σίγουρο, θα είναι χάλια. Τι την ώρα έχει το πίτσα δηλαδή μέσα? Έχει γουστό να έχει τα τραχοπόδαρα.
Γιατί άκουσα ότι οι Ιταλοί και άλλοι Ευρωπαίοι τρώνε πατρονικόδα. Ναι, εγώ πάντως δεν τρώω πατρονικόδα. Γιατί εγώ τρώω. Βαγγέλη, τα σούλα, το πίτσα, η γκούστο, perfecto. Η κυρία Μαρία, η δασκάλα της 5ης τάξης, είναι γέννημα θρέμα του συνοικισμού μας. Σήμερα μας διδάσκει τα επιφωνήματα και η φωνή της τρέμει όταν μας μιλάει για τα «Α», «Ω», «Πω», «Πω», «Δα», «Ου», «Γιούχα», «Αχαχούχα». Όσοι τη γνωρίζουν από μικρή, ξέρουν το γιατί. Ήταν λίγος ο καιρός που εμφανίστηκε στη γειτονιά τους. Ψηλός, με αερά άσπρα μαλλιά, ορθά νυχτα μάτια και μεγάλα δόντια. Ήταν τρομακτικός για τα παιδιά. Εκείνος δεν τα πλησίαζε. Στεκόταν λίγο μακριά και τα κοίταζε. Όταν έπαιζαν κυνηγητό, έτρεχε πίσω τους, αλλά από μακριά, μη μπορώντας να συντονίσει το βηματισμό του. Ουφ, ουφ. Το καλύτερό του όμως ήταν το ποδόσφαιρο. Κλωτσούσε μόνος του στον αέρα. Αχ, όχ. Έχασε κραυγές αγωνίας. Αου, άχου. Απογοήτευσης. Ή ενθάρρυνσης. Σουτ. Πανηγύριζε χτυπώντας παλαμάκια, φωνάζοντας «Γκολ!» κάθε φορά που η μπάλα των παιδιών έμπαινε μέσα στην εστία. Ποτέ μα ποτέ, ωστόσο, δεν πέρασε την απόσταση ασφαλείας. Ήταν που φοβόταν μην του ρίξουν πέτρες ή τον κοροϊδέψουν φωνάζοντάς τον «Γιούχα! Αχαχούχα!» Σύντομα, μάλιστα, άρχισαν να κυκλοφορούν πολλές ιστορίες γι' αυτό και οι γονείς συμβούλευαν τα παιδιά να μην τον πλησιάζουν. Κανένας δεν ήξερε με σιγουριά κάτι γι' αυτό, ούτε καν το πραγματικό του όνομα. Εκείνο το απόγευμα από νωρίς η Αλάνα γέμισε με αγόρια και κορίτσια. Αποφάσισαν να παίξουν νεροπόλεμο στο ρέμα. Και έτσι όπως άρχισαν να ροβολάνε προς τα κάτω, κανείς δεν πρόσεξε τη μικρή Μαρία που γλίστρισε και έπεσε φαρδιά πλατιά μέσα στα νερά. Μόνο το κλάμα του Τσιρίδης τους έκανα να στρέψουν προς τα εκεί. Και τότε πάγωσαν. Ο Αχαχούχας, θεόρατη φιγούρα πίσω της, κοιτώντας μια το κοριτσάκι και μια εκείνους, πλησίασε σιγά σιγά, παραβιάζοντας το σιωπηλά συμφωνημένο σύμβολο και σήκωσε τη Μαρία ψηλά. Την ανέβασε προσεκτικά στο χείλος της ανηφόρας, κρατώντας την πάντα στην αγκαλιά του, την απίθωσε μαλακά στο έδαφος, έβγαλε την καμπαρδίνα του και την σκέπασε. Έπειτα, με τεντωμένη την παλάμη, ακούμπησε απαλά το κεφάλι της. Ωχ, βαβά. Ο Αχαχούχας δεν ξέρει να χαϊδεύει γιατί δεν τον χάιδεψε ποτέ κανείς. Δεν ξέρει να μιλάει γιατί δεν το έμαθε κανείς. Ξέρει όμως να εκφράζει τη χαρά και τον πόνο του, τον φόβο και την αγωνία του, με μικρές λεξούλες. Με τα χα και τα όχ, τα πω και τα ουφ. Του αρέσει το ποδόσφαιρο και το κυνηγητό. Είναι ένα μικρό παιδί, είναι σε μεγάλο σώμα. Αλλά τώρα πια του αρέσει περισσότερο όταν η μικρή Μαρία βάζει τη χούφτα της με εμπιστοσύνη στη δική του και όταν οι φίλοι του φωνάζουν με αγάπη το όνομά του. Αχαχούχα, έλα, εσύ παίζεις θέμα σήμερα. Αχαχούχα. Η συνέντευξη της παράστασης στην αίθουσα 1. Και υποδομές. Όταν ο παρατατικός σήμαινε διάβασμα και κέντημα και οι μέλλοντες έγιναν στόχοι μικροί και μεγάλοι και οι επισκέψεις των συγγενών προετοιμάζονταν με ένα τηλεφώνημα. Όταν η άνοιξη σταμάτησε να μπαίνει από το ανοιχτό παράθυρο και ένας θείος μου χάρισε ένα καναρίνι σε κλουβί. Και ο χειμώνας δεν σήμαινε χιονοπόλεμο και τα πόδια μας δεν βάραιναν από τη λάσπη. Και ο δάσκαλος έδειχνε στους νέους συμμαθητές μου τα καλλιγραφημένα μου τετράδια, με τα σπίτια στις ζωγραφιές
να είναι πολυόροφα και αδιαφανή και μεγαλύτερα από τους ανθρώπους. Η γραμματική των παιδικών μου χρόνων τέλειωσε όταν ο αόριστος με συνοπτικές διαδικασίες έκλεισε τα ανέμελα χρόνια σε στιγμιότυπα φωτογραφίες μέσα σε ένα σιρτάρι. Σε εκείνο ακριβώς το σιρτάρι όπου έκλεισα μέσα σε ένα κομμάτι ύφασμα την κομμένη μου πλεξούδα. Η χρονική ενίση. Ποιες λέξεις δηλώνουν αυτή τη βεβαιότητα, παιδιά? Σαχάνι με κοιτούσαν αυτά. Εγώ πρώτος, εσύ δεύτερη. Τρίτος. Πρώτος, δεύτερος, τρίτος. Άπαξ και το είπα, τελείωσε. Φιδερικό, το τραπέζι, δεν το είπαμε. Ετοιμάστε το τραπέζι. Ελληνικά. Βλέπεις τα σούλα μου. Ήσουν του Χρυσαφίδη και έγινες του Καρφέλη. Η γενική ήταν και είναι για τη γυναίκα πάντα κτητική. Αλλά τα αυγά μιλάτα θα είναι πάντα της τασούλας μου. Κανένας δεν ήξερε με σιγουριά κάτι γι' αυτό, ούτε καν το πραγματικό του όνομα. Ελάτε τώρα, πέρασαν αυτά. Καμιά φορά βέβαια με μπερδεύουν οι κανόνες της γραμματικής και το σπίτι μας. Στο Ιταλία το πίτσα αρέσει. Έρχεται και στο σπίτι να δασκάλω. Για κακάρες, εγώ αστεία δεν σηκώνω. Εγώ όμως δεν ξεχνάω την αγωνία μου, τότε που ξελαρινιάστηκα να φωνάζω. Τασούλα, Πέτρο! Μια μέρα ο παπάς με παίρνει, με βάζει σε μια βάρκα, με πάει στα βαθιά και με πετάει στο νερό. Η Τασούλα μας ήταν τόσο μα τόσο έξυπνο και χαριτωμένο παιδί. Έρχεται μια μέρα της απόκριας και μου λέει Υποτακτικές, προστακτικές. Και να παλεύεις να τους τα βάλεις και στο μυαλό τους. Πουθενά. Δεν υπάρχει. Αυτός τα έφερε αυτά εδώ. Και οι μέλλοντες έγιναν στόχοι μικροί και μεγάλοι. Εξαρτάται τι κάνει ο κλοπαίκτης από πίσω. Ναι, γιατί... Κρίμα! Τι ωραίο παιχνίδι!